Στο 4 MCAD, κάθε οντότητα σε ένα σχέδιο ανήκει σε μία στρώση. Οι στρώσεις που δημιουργούμε βοηθούν σημαντικά στην οργάνωση των διαφόρων πληροφοριών ενός σχεδίου. Για τη διαχείριση των στρώσεων, μεταβαίνουμε στο μενού Αρχική και συγκεκριμένα στην εξερεύνηση στρώσεων. Πρόσθετες δυνατότητες για τη διαχείριση των στρώσεων μπορούμε να βρούμε στο μενού Plus και συγκεκριμένα στο πεδίο Layers. Ανοίγοντας την εξερεύνηση στρώσεων, μπορούμε να δούμε μια λίστα με όλες τις υπάρχουσες στρώσεις. Κάθε φορά που δημιουργούμε ένα νέο σχέδιο, υπάρχουν ορισμένες καθορισμένες στρώσεις, όπως είναι η στρώση 0 και η στρώση σημεία ορισμού, δηλαδή Dev Points. Τα αντικείμενα αυτής της στρώσης εμφανίζονται στην οθόνη σχεδίασης, αλλά όχι κατά την εκτύπωση του σχεδίου. Για τη δημιουργία νέας στρώσης επιλέγουμε «Νέο αντικείμενο» και ορίζουμε την επιθυμητή ονομασία. Τα υπόλοιπα εικονίδια αφορούν την αποκοπή, αντιγραφή, επικόλληση, διαγραφή και απόρριψη μιας υπάρχουσας στρώσης. Στη λίστα των στρώσεων, δίπλα από την ονομασία τους, υπάρχουν ορισμένες δυνατότητες που βοηθούν στην προβολή των στρώσεων κατά τη σχεδίαση. Μπορούμε λοιπόν να ορίσουμε το χρώμα της κάθε στρώσης, μέσα από μια πλήρης χρωματική παλέτα, καθώς και το είδος της γραμμής, για παράδειγμα συνεχόμενη ή διακεκομένη. Επιλέγοντας φόρτωση, μπορούμε να προσθέσουμε νέους τύπους γραμμών από την πλούσια βιβλιοθήκη του προγράμματος. Μπορούμε ακόμη να ενεργοποιήσουμε ή να απενεργοποιήσουμε τις επιθυμητές στρώσεις. Η κίτρινη ένδειξη υποδεικνύει ότι η στρώση είναι ενεργοποιημένη, οπότε και οι οντότητες που ανήκουν σε αυτήν εμφανίζονται στο σχέδιο και είναι διαθέσιμες για εκτύπωση. Ενώ στην περίπτωση της απενεργοποίησης, οι οντότητες δεν εμφανίζονται στο σχέδιο, άρα δεν μπορούν να εκτυπωθούν. Επιλέγοντας από το τέταρτο εικονίδιο το κλείδωμα, οι οντότητες που ανήκουν στην επιλεγμένη στρώση συνεχίζουν να εμφανίζονται στο σχέδιο, αλλά δεν μπορούν να τροποποιηθούν. Κάνοντας κλικ στο πέμπτο εικονίδιο, πάγωμα, οι οντότητες που ανήκουν στην επιλεγμένη στρώση δεν εμφανίζονται, εκτυπώνονται ή αναδημιουργούνται. Αυτό σημαίνει ότι σε πολύπλοκα σχέδια, με πολλές οντότητες, το πάγωμα των στρώσεων βοηθά στη μείωση του χρόνου σχεδίασης. Ακολουθεί το βάρος γραμμής, όπου μπορούμε να ορίσουμε το πάχος των γραμμών που θα έχουν οι οντότητες που βρίσκονται στην επιλεγμένη στρώση, η διαφάνεια και το υλικό. Τέλος, από την εκτύπωση, μπορούμε να ορίσουμε την εμφάνιση ή μη ορισμένων οντοτήτων στο τελικό εκτυπωμένο σχέδιο. Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι η στρώση που ακολουθείται από την ένδειξη check είναι η τρέχουσα στρώση, που σημαίνει ότι οτιδήποτε και αν σχεδιάσουμε θα βρίσκεται σε αυτήν. Για να ορίσουμε την τρέχουσα στρώση, αρκεί απλά να επιλέξουμε την επιθυμητή με διπλό κλικ. Εάν έχουμε ήδη σχεδιάσει οντότητες και επιθυμούμε την αλλαγή της στρώσης τους, τότε μπορούμε να επιλέξουμε τις οντότητες αυτές και από τον έλεγχο στρώσεων, την επιθυμητή στρώση. Μεταβάλλοντας τη στρώση,
παρατηρούμε πως κάποιες οντότητες δεν αλλάζουν τη μορφοποίησή τους. Ο λόγος οφείλεται στο γεγονός πως το χρώμα των οντοτήτων αυτών είναι ορισμένο να λαμβάνεται από το μπλοκ και όχι από τη στρώση. Σε περίπτωση που επιθυμούμε τη μορφοποίηση με βάση τη στρώση, επιλέγουμε τη συγκεκριμένη οντότητα και από την καρτέλα αρχική και το πεδίο ιδιότητες, επιλέγουμε στο χρώμα By Layer. Στο μενού Αρχική υπάρχουν πρόσθετες δυνατότητες διαχείρισης των στρώσεων. Περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τη δημιουργία και τη διαχείρισή τους μπορούμε να βρούμε στο εγχειρίδιο του προγράμματος.